Καλησπέρα από τη λωρίδα της Γάζας. Εδώ και 10 μέρες ζούμε ένα καθημερινό εφιάλτη. Υπάρχουν βομβαρδισμοί όλο το 24ωρο σε κατοικημένες περιοχές, με πολλά θύματα, σε καταβλισμούς προσφύγων και εκτοπισμένων γύρω από νοσοκομεία. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Στα 30 χρόνια που είμαι σε αποστολές είναι πρωτοφανές. Μια καταστροφή. Μια καταστροφή γιατί υπάρχει το μεγάλο δίλημμα. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να εγκαταλείψουν την πόλη της Γάζας. Δεν θέλουν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Τα νοσοκομεία της λωρίδας της Γάζας είναι ήδη στην πλειοψηφία τους εκτός λειτουργίας. Τα λίγα που μένουν, 18 από τα 36, υπολειτουργούν με θυσία των γιατρών, των νοσηλευτών, όλων των ανθρώπων του χώρου της υγείας, οι οποίοι μέχρι στιγμής μετράνε 1.500 νεκρούς από επιθέσεις. Ανάμεσα σε αυτούς έχουμε και 13 συναδέλφους των γιατρών χωρίς σύνορα, που χάσαν τη ζωή τους στην ώρα του καθήκοντος ή στην ώρα που είναι στο σπίτι τους με την οικογένειά τους. Τα νοσοκομεία χρειάζονται προμήθειες, χρειάζονται φαγητό, χρειάζονται καύσιμο. Γι' αυτό καλούμε να αλλάξουν οι πολιτικές, να μπορέσουν να μπουν όλα αυτά τα εφόδια που σώζουν ζωές άμεσα μέσα στη λωρίδα. Καλούμε την διεθνή κοινότητα να ασκήσει την πίεση που χρειάζεται για να μπορέσουν να μπουν προμήθειες, να υπάρχει μια εκεχηρία μόνιμη και διαρκής, γιατί αν συνεχιστεί αυτή η σφαγή, αυτή η γενοκτονία, ρωτάω για ποια ανθρωπότητα θα μιλάμε στο μέλλον και για ποια ανθρωπότητα θα προσπαθήσουμε να σώσουμε. Δεν μπορείς να σταματήσεις μια γενοκτονία με γιατρούς.